Κατσικοπόδα ρε! Φέρ' τον μέσα! Hello Σταύρος! Εδώ είμαστε πάλι! Κάτσε κάτω! Κάτσε κάτω τώρα! Μη γελάς! Μη γελάς! Δεν θα γελάς για πολύ! Μη γελάς είπαμε! Σ' όλη σου τη ζωή έχεσες όλη την ώρα! Ρε! Μη γελάς ρε! Τώρα ήρθε η ώρα να πληρώσεις γι' αυτό. Μόλις έχεσα τις κατούλες μου. Και το τίμημά σου είναι να προσπαθήσεις να βρεις που είναι οι κουράδες μου και να πάρεις από μέσα τους το κλειδί. Κατσικοπόδα ρε! Κάτσε στην άκρη. Σταύρος! Είπαμε, πρέπει να βρεις τις κουράδες μου και να πάρεις από μέσα τους το κλειδί που θα σε βοηθήσει να λυθείς και να ανοίξεις την πόρτα για να σωθείς να φύγεις. Ακούς? Πού είναι το αστείο Σταύρος? Γιατί γελάς? Θα κλαις είπαμε. Θα κλαις. Θα τα καταφέρεις μέσα σε 2 λεπτά να τα κάνεις όλα αυτά. Καλή σου επιτυχία Σταύρος. Τι λέει εδώ τώρα? Τι λέει? Πού ψάχνεις ρε μαλάκα? Προχώρα και λιγάκι. Σιγά μην τις βρεις. Τις έχω κρύψει πολύ καλά. Θα πεθάνεις ρε εδώ μέσα. Θα πεθάνεις. Τι κάνω αυτό ρε? Κατσικοπόδα ρε! Κατσικοπόδα ρε! Μας έφυγε ρε!